στην αστυνομία. Τόσες φορές με έχουν γράψει, δεν γαμιέται. Άλλη μία. Τραβάει με δέκα. Μαλακιστή, μην κάνεις κανένα αστείο. Τραβάει. Πρόσεξε καλά, Δεν πάτε καλά, ρε μαλάκα. Μπροστά είναι η μπατσαρία, μαλάκα. Τι χαίρετα. Ναι, πίσω τον καμεραμάνα. Τραβάς κάμερα. Τραβάω κάμερα. Λοιπόν, για να δούμε. Τι μυρίζει ρε παιδιά. Δυσκός, όχι ρε Κούστη. Πατίνα ρε κιόλας. Η κοπελίτσα τώρα θα βάλεις κόντρα με την κοπελιά. Όχι, θα βάλει γκόμενα με αυτόν κόντρα. Τα λάστιχα μυρίζουν. Τι μυρίζει. Τον έκαψε το δίσκο. Ωραία, συντονισμό στον εγκέφαλο. Να κάνω μια ερώτηση. Η μυρωδιά είναι από εδώ μέσα ή απ' έξω? Είναι από αυτό που θέλει φτιάξουμε. Από αυτό που θέλει φτιάξουμε. Και άλλο πράγμα θέλει φτιάξουμε. Τον έκαψε τόσο πολύ το δίσκο, ρε μαλάκα. 2 φορές τον πατινάρες. Μύρισε τόσο πολύ. Δεν σου μυρίζει και εσένα? Ναι, βέβαια, πώς μου μυρίζει.